Και πάλι μαζί, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξουμε μια πανεύκολη συνταγή που δεν θέλει να μετρήσουμε. Είναι αγκουράκια ξηράτα, είναι πανεύκολα, είναι έναν ωραίο ορεκτικό, όπως έχω την πίκλα, έχω ξηράτα, τη μούγκραν, εξήχασα την το ορεκτικό. καπάρι, το αγκουράκι του καπαρκού. Και τούτη, αλλά είναι πανεύκολη. Όπως τη φτιάχνω εγώ, γίνεται στο κεφί και σε 1-2 μέρες έχετε ορεκτικό για τη σαλάτα σας. Μιχάλη μου, 2 μέρες έχουν περάσει, με πρόλαβες, έκοψα το πρώτο και έβαλες με να βγάλω ακόμα ένα, να φανεί. Διότι μου έδωσες και είναι εξαιρετικό. Το Μάλιστα. λάδι του που πάνω και τα πιπέρια του που πάνω. Ναι, να δεις, ναι, Μιχάλη, ναι. ένα λεπτό. Έλα, έλα. Έλα να δεις από πάνω τι ωραίο που είναι. Ναι, έρχομαι. Με τα πιπεράκια από πάνω. Μάλιστα. Πολύ ωραίο. Μπορούμε, αν είναι μικρές συσκευασίες, Μιχάλη μου, να το διατηρήσουμε και στο ψυγείο. Διατηρείται πιο πολύ καιρό. Ναι. Αλλά τόσο μεγάλο Μα θα φαγωθεί γρήγορα. θα το κόψω με Φετούλες. φετούλες μικρές. Παρόλο εγώ που έντρο πολλά τα ξινά, αλλά είναι φανταστικό. Αν το ξύδι σας είναι καυτερό, Είναι δυνατό είναι πολύ. δυνατό, μπορείτε να προσθέσετε και λίγο νεράκι. Όταν χρησιμοποιούμε χωριάτικο ξύδι, από αυτό που φτιάχνεις και εσύ, συνήθως βάζεις ένα ξύδι, ένα νερό. Ναι, ναι, και είναι δυνατά πολλά. Μάλιστα. Ενώ τούτα είναι ειδικά για ξηδάτα, είναι πιο ελαφριά. Είναι ήδη αραιωμένο ξύδι. Ναι, βλέπεις Είναι- το χρώμα του, ήταν Ναι, πιο ναι, ναι, είναι ανοιχτό χρώμα. Είναι εκείνο το... Να δοκιμάσω έτσι μόνο του. Ειλικρινά, είναι φανταστικό. Ναι, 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 μαζί Έχει- με το φαγητό σου είναι ότι πρέπει. Αλλά, πρώτα απ' όλα, θέλω να ευχαριστήσω την αγαπημένη μου ξαδέρφη Μαρία για την όμορφη την ποδιά, δες τη. Ναι. Είναι δώρον έκπληξη που μου την έφερε και με συγκίνησε, δεν μπορώ να σας πω πόσο. Πάμε λοιπόν Πάμε με τη για τη συνταγή. συνταγή. Πρώτα απ' όλα είναι τα αγκουράκια μας, Μιχάλη. Εγώ πήρα 1 κιλό, διότι πρέπει να τα κάνουμε και να τα τρώμε μέσα σε 1-2 μήνες. Είναι καλύτερα. Είναι καλύτερα. Και εφόσον γίνεται τόσο εύκολο, δεν είναι ανάγκη να αποθηκεύουμε. Καλύτερα φρέσκα να τα απολαμβάνουμε. Δεν είναι θερμοκηπίου, είναι του χωραφιού όπως λέμε, διότι διατηρούνται καλύτερα. Τα άλλα μπορεί να μας λύσουν εύκολα. Και Τα- διάλεξες ως επιτοπλίστων μικρά. Μικρά για να μπορέσω να τα βάλω και στο βάζο μου, να μπουν όμορφα. Μάλιστα. Είναι πλημμένα, καθαρισμένα, θα τα αλατίσω. Ωραία, πάμε να δούμε τι θα κάνεις. Θα πούμε τελικά πρώτα. Ωραία. Είναι τα αγκουράκια μας, είναι το αλάτι μας, το ξύδι τούτον είναι για ξηδάτα. Ειδικό για ξηδάτα. Ναι, δεν είναι τόσο δυνατόν ώστε να μου δημιουργήσει πρόβλημα και να μου τα λιώσει. Και να θέλεις να το αραιώσεις Προσθέσω. με νερό. Ναι, είναι ειδικό για ξηδάτα. Και Προτιμάς το κόκκινο από ό,τι ναι, ξέρω. τούτον έχει και είναι στα φιλιού ξύδι τούτο. Έχει και το άσπρο, έχει και το κόκκινο, αλλά για Γευστικά μένα σου αρέσει γευστικά καλύτερα μου το αρέσει, κόκκινο. παρόλο που μπορεί να πάρει χρώμα, ας πούμε, το λαχανικό μας ή ό,τι να χρησιμοποιήσουμε, προτιμώ το κόκκινο, είναι πιο ευγευστό. Θέλω λίγα ακουπάνιστα πιπέρια, το μαύρο το πιπέρι, για να το κάνουμε και λίγο μπικάντικο, αφού είναι ορεκτικό. Δεν είναι αλεσμένο. Όχι, δεν είναι αλυσμένο, δεν θα το βάλουμε ένα αλυσμένο. Μάλιστα. Απλώς να απορροφήσει το ξύδι μας, τσίνον το εναψάδα που έχει το πιπέρι. Και λίγο λαδάκι. 1-2 κουταλιές λαδάκι. Απλώς να καλύψει την επιφάνεια από πάνω. Μάλιστα. Και Ωραία. αρχίζουμε. Πρώτα απ' όλα, Τα έχεις αλατίσω. πλύνει. Τα έχω πλύνει, τα έχω στραγγίξει. Ένα λεπτό, Μιχάλη μου. Να τα αλατίσουμε. Και πάνε στο δοχείο. Να πάνε στο δοχείο. Α, θα τα βάλεις με σειρά. Ναι. Να μην είναι και τέλεια στεχνά για να μπορέσει να Να κολλήσει το άλλας πάνω. Να, ναι. Και μπήκα μια φορά. Φεύγει τούτο. Άρα μπήκαν όλα μέσα, θα βάλεις ακόμα λίγο αλάτι. Βάλω ακόμα λίγο. Δηλαδή βάλεις μια κουταλιά περίπου 20 γραμμάρια, 20-25. 20-25 γραμμάρια. Θέλει το αλάτι του για να έχουν γεύση, δεν είναι μόνο ξύδι μόνο να πούμε. Θα βάλουμε και καμιά κουταλιά, εξαρτάται που το βάζω, να κάνουν πιο λίγα, Μιχάλη μου. Ναι. Και τώρα, θα ρίξω το ξύδι μου. Όπως είπαμε είναι ειδικό ξύδι Για ξηδάτα. για ξηδάτα και έτσι δεν θα προσθέσεις νερό. Όχι, δεν θα προσθέσω. Αυτό ήταν. Μάλιστα, μέχρι πάνω.
Στην επιφάνεια θα βάλω το Από λάδι. πάνω, βάζεις το λάδι, Ναι. το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο είναι και συντηρητικό. Εδώ μπαίνει από πάνω το λαδάκι και τα πιπεράκια μου. Τούτα που θα τα κάνουν πικάντικα. Μάλιστα. Θα το κλείσουμε και Τίποτα θα το άλλο. βάλουμε Δεν βάζεις σκοτεινό. τίποτα άλλο. Τίποτα. Τέλος. Αυτή είναι η συνταγή μας. Εγώ έτσι τα κάνω. Να το, σε 2 μέρες θα είναι έτοιμα. Θα Μάλιστα. πάρουν τη γεύση τους. Εγώ μπορώ να σου πω ότι και που την εκομμένη χρησιμοποιούτα. Αυτή είναι η συνταγή, φίλες μου. Πανεύκολη, Πανεύκολη, σύντομη. στο πικεφί καλοκαιρινή που είναι ζέστη τώρα. Μάλιστα, ορεκτικό. Τώρα που είναι ζέστη έχουμε τα παπουτσόσικα. Ο καλός μου Μιχάλης πήγε πρωί-πρωί στο περιβόλι, μάζεψε τα παπουτσόσικα παγωμένα, το σταφυλάκι μας, τα σίκα Μέχρι μας. να έρθω έφτιαξε και η Λίζα μία φανουρόπιτα. Μπορούμε να την πούμε και καρυδόπιτα. Είναι υπέροχη αμυγδαλόπιτα. ναι, μαζί με μία μπάλα παγωτού. Είναι το κάτι άλλο. Φτιάξτε και εσείς φίλοι μας. Τώρα που είναι 15 Αύγουστο και θέλουμε να αποφύγουμε λίγο τα κρέατα, μια φανουρόπιτα είναι ειλικρινά φανταστική. Τρώω και νομίζεις, επειδή έβαλα και καρύδια μέσα, Ναι. αλεσμένα, είναι σαν καρυδόπιτα, αλλά μπορούμε να βάλουμε και αμύγδαλα. Με μια μπάλα παγωτού, είναι εξαιρετική, φίλες μου, και πανεύκολη στο χέρι. Μπορεί να τη φτιάξετε, δεν έχετε μίξερ, είσαστε κάπου και στο χέρι, εγώ στο χέρι μου την έκανα αυτή, στο πικεφί. Ψήνετε και ωραίο κεραστικό. Ωραία, φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες αγκουράκια του χωραφιού ξιδάτα. Ξιδάτα και απολαύστε τα ως ορεκτικών